Coach, μεγάλη νίκη για τη Δόξα Ψιλιράκης εναντίον του Καλαμώνα σε φιλικό αγώνα. 2 λόγια για το παιχνίδι. Ναι, ήταν ένα παιχνίδι προετοιμασίας. Τα παιδιά έρχονται από αρκετά βαρύ πρόγραμμα. Είναι κουρασμένα τα παιδιά. Για μένα δεν μετράει το σκορ. Με διέφερε να δω άλλα πράγματα. Βασικά να είμαστε απλοί, ομαδικοί, να μην γκρινιάζουμε και όπως έγινε. Πήγαμε πράγματι αρκετά καλά. Ξεκινάμε μια νέα σεζόν τώρα, όπως ξέρετε ανεβήκαμε στη Β'. Όλες οι ομάδες είναι πάρα πολύ καλές, δυνατές. Χρειάζεται ακόμα περισσότερο να δουλέψουμε, να είμαστε προσγειωμένοι, αφοσιωμένοι, να δουλέψουμε για να μείνουμε στην κατηγορία. Πιστεύω πως και ξεκινάει μια καινούρια χρονιά με φιλοδοξίες, με όνειρα. Στόχος μας είναι η παραμονή, όπως είπα και προηγουμένως. Και για το πρώτο που με ρώτησες για το 4-1, όντως σήμερα από κάθε άλλη φορά τα παιδιά ήταν πολύ καλύτερα, γιατί έχουν περισσότερες προπονήσεις, περισσότερα παιχνίδια φιλικά στα πόδια τους και πήγαμε πραγματικά καλά. Εμείς συνεχίζουμε, πιστεύω και θέλω όλος ο κόσμος να έχει υγεία, να έχουν δουλειές και το ερασιτεχνικό έτσι να υπάρχει, γιατί όλοι με αυτά τα προβλήματα που αντιμετωπίζουμε και έχουμε, με το ερασιτεχνικό εδώ το ποδόσφαιρο, ο κάθε ένας που ασχολούμαστε με ομάδες λίγο εκτονωνόμαστε, λίγο βοηθάμε, όπως και τα παιδιά. Ο Θεός να βάλει το χέρι του, η Ελλάδα μας να πάει καλά και το ερασιτεχνικό επίσης καλά. Ευχαριστώ. Συγχαρητήρια coach και καλή συνέχεια. Ευχαριστώ πολύ. Να είσαι καλά, αγόρι μου.